Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Χριστούγεννα σήμερα, Κυριακή 25 Δεκεμβρίου, η Δέλτα Τηλεόραση και το προσωπικό της σας εύχονται καλές γιορτές με υγεία, χαρά, ευημερία, αγάπη. Με Τούρκους τουρίστες γέμισαν τα ξενοδοχεία της Αλεξανδρούπολης, τη στιγμή που ο εσωτερικός τουρισμός παρουσιάζει σημαντική μείωση. Σύμφωνα με τον κύριο Δημήτρη Καραβασίλη, ξενοδόχο της Αλεξανδρούπολης, το κεντρικό κράτος, βλέποντας την αυξητική ροή Τούρκων τουριστών, θα έπρεπε να δώσει λύση στο θέμα της βίζας. Με τουρίστες από την Τουρκία και τη Βουλγαρία γέμισαν τα ξενοδοχεία της Αλεξανδρούπολης και οι ξενοδόχοι πλέον χαμογελούν διάπλατα για την προτίμηση των γειτόνων μας. Σημαντική μείωση παρουσιάζεται στον εσωτερικό τουρισμό. Ωστόσο, όπως είπε ο ξενοδόχος Δημήτρης Καραβασίλης, τα στοιχεία αυτά πρέπει να σταθούν ως αφορμή για να ασχοληθεί το κεντρικό κράτος με το ζήτημα της βίζας. Σίγουρα περιμέναμε λίγο περισσότερο, ιδιαίτερα από τον ελλαδικό χώρο. Όμως, λόγω της κατάστασης που όλοι γνωρίζουμε, δεν ήταν εύκολο. Δεν ήταν επιτρεπτό, με αποτέλεσμα να έχουμε με κίνηση, αλλά όχι τα αναμενόμενα. Η ευχάριστη νότα στην όλη υπόθεση ήταν η είσοδος αρκετών Τούρκων στην περιοχή μας, που πραγματικά αποτελεί μια μεγάλη αγορά και ένα μεγάλο κίνητρο για όλους εμάς, αλλά ακόμη περισσότερο για το κεντρικό κράτος, να δει τα πράγματα από μια άλλη οπτική γωνία, να ασχοληθεί με το θέμα της βίζας που πραγματικά το συζητάμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά δεν βλέπουμε να έχει αποτέλεσμα. Το 2012, όπως δήλωσε ο κ. Καραβασίλης, αναμένεται να είναι μια ιδιαίτερα δύσκολη χρονιά σε ό,τι αφορά στον τουρισμό, λέγοντας πως τώρα το κράτος θα πρέπει να στηρίξει τους ξενοδόχους και γενικότερα το θέμα του τουρισμού. Το 2012 θα είναι επίσης μια δύσκολη χρονιά. Πραγματικά ευελπιστούμε ότι κάτι μπορεί να αλλάξει, αλλά μέχρι τώρα κινήσεις από πλευράς κράτους δεν μας κάνουν να είμαστε και πάρα πολύ αισιόδοξοι. Δεν μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη αν δεν είμαστε όλοι μαζί, ιδιαίτερα σε αυτήν τη δύσκολη στιγμή την οποία περνάμε. Όλοι μαζί θα πρέπει να ενωθούμε για το κοινό καλό, για το καλό του κόσμου, των Ελλήνων που ζουν και θέλουν να κάνουν το κάτι καλύτερο. Αν λοιπόν δεν έχουμε πηξίδα, δεν έχουμε προσανατολισμό και κυρίως δεν έχουμε τη δυναμική που και αυτοί οι ίδιοι μπορούν να δημιουργήσουν, τότε θα πρέπει να σκεφτούμε σοβαρά τι άλλο πρέπει να κάνουμε. Βέβαια, ο κόσμος έχει κρίση, έχει σκέψη και νομίζω ότι θα έχει και λόγο πολύ σύντομα.